Είναι μάταιο να κρύβεσαι πολύ. Το ξέρω ότι βρίσκεσαι κάπου εδώ γύρω. Πέτα! Πέτα! Πιο γρήγορα! Πιο δυνατά! Πέτα! Πέτα! Είναι δολοφόνος! Βοήθεια! Σώσε με! Σώσε με! Σώσε με! Είναι δολοφόνος! Βοήθεια! Και για να βεβαιωθώ ότι δεν θα βγεις εσύ και θα μπει ο άλλος, θα κλειδώσω την πόρτα και θα πετάξω το κλειδί από το παράθυρο. Ορίστε. Και τώρα θα φτιάξω το σάντουιτς Tweety που πάντα ονειρευόμουν. Πάψε να κουνιέσαι. Μισό όσους δεν ξέρουν να χάνουν. Για να δούμε τώρα. Έχει γαρίφαλο, ταμπάσκο, μουστάρδα. Τι, δεν έχει κέτσαπ. Τότε θα πρέπει να σε φάω χωρίς... Βοήθεια! Άνοιξε την πόρτα! Βοήθεια! Είμαι κλειδωμένος με ένα δολοφόνο! Βοήθεια! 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 Σώσε με! Σώσε με! Είναι δολοφόνος! Είναι η πρώτη φορά στη ζωή μου που βλέπω μια τόσο μεγάλη επίδειξη δειλίας.